Στο αριστερό σούταρε, πότε η μπάλα. Και είδε την μπάλα να καταλήγει στα δίκτυα. Πίσω Καλατζίδης εκτελεί, είναι καλά εκτελεσμένο, κεφαλιά, δοκά. Γίνεται η εκτέλεση, πήδηξε ψηλά από όλους. Και έχουμε το γκολ μετά την πολύ ωραία και είδε την μπάλα να καταλήγει στα δίκτυα. Και ο Πασαχίδης, ο Καλατζίδης εκτελεί, είναι καλά εκτελεσμένο, κεφαλιά, δοκάρι. Ο Γούνερ στην περιοχή τη φέρνει στο δεξί, δεξιοπόδαρος είναι. Φέρνει στο αριστερό, η σέντρα, η κόντρα, κόρνερ. Δεξί, τη γυρίζει στο αριστερό, σούταρε, πότε η μπάλα. Δεν ήταν και εύκολο, ο Τσιώτας του πήρε την μπάλα για να θέσει τον Πέτρο Λούκας. Πίτα προηγείται με 1-0 μετά το γκολ του Γκιτέρσου στο 20. Όχι μέσα δυνάμεις εκεί που δεν ήταν κανένας. Πάω. Σκοράρισε ένα ακόμη παιχνίδι πιο καλή σε σχέση με την regular season, την κανονική περίοδο. Αστική δράση μετά από μεγάλο διάστημα τραυματισμού. Ο Ρέλεκας κατεβάζει, περνάει πιο πριν μπροστά του, πολύ ωραία προσπάθεια από τον Ρέλεκα, παίρνει την περιοχή, ο Ρέλεκας συνεχίζει. Προσπάθησε να περάσει και τον Πέτρο Λούκας. Αλλά μια ήταν στο σημερινό παιχνίδι στη συνδυασμένη νίκη της Καβάλας, στο δικό της. Με του Μακεδονικού στην επίθεση με 7 γκολ και 3 assist. Ο Μικαήλ Κατάβ Της Καβάλας και προσπαθούν να βγουν στην επίθεση από τα αριστερά με τον Παπαδόπουλο, δεν πέρασε. Διαγώνια κίνηση, σαν στην περιοχή, θα απομακρύνει ο Πέτρο Λούκας. Στην έδρα της τα σκόραρε Όπως δεν χρήζει κάποιο σχολιασμό. Ξεκίνησε έξω από την περιοχή βέβαια και ολοκληρώθηκε εντός αυτής. Και του Καμπανιακού σε ένα παιχνίδι στο οποίο προηγήθηκε μάλιστα με 4-0 για να μειώσει στη συνέχεια το. Με προσπάθεια του Νέστου να χτυπήσει τον Πάουκ στην πλάτη της άμυνας του. Και ο Σουλαϊμόν αφήνει στον Βάνζ, ο οποίος θα κάνει το σουτ, πέφτει στο έδαφος. Σαν πέναλτι. Ο υπολογισμός στον Πάουκ αρκούν οι δύο. Και είναι από τα αριστερά, κινείται διαγώνια, σουτάρει, μπάλα, ποτζάρει πάνω στο. Τώρα θα γίνει η εκτέλεση, μακρύνει ξανά. Γρήγορα, νέο σουτ, κόντρες, επιμένουν οι γηπέδες. Για την ώρα ανήκει το ρόστερ του Μακεδονικού. Εκεί και